Ο κύριος Γιώργος Λιγεράκης από το Δημιουργία Ξανά. Γεια σας. Καλώς ορίσατε. Ένα κόμμα ολόφρεσκο, έτσι. Πολύ, πολύ νέο. Και νέο κόμμα και θα έλεγα και με νέες ιδέες, θα μας τις πείτε. Είναι η κίνηση επίσης, για να το εξηγήσω στον κόσμο, με τον κύριο Τζίμερο, έτσι. Και σωστά, άλλους, σωστά. Έχετε ποτέ ξανααναμειχθεί σε εκλογές? Εσείς δεν έχω αναμειχθεί ποτέ. Είναι μάλιστα η πολιτική κάτι που το απεχθανόμουν έως σήμερα. Και αυτό που βλέπω τώρα στο δρόμο, μια και αναφερθήκατε σε αυτό πριν, είναι ότι αυτή τη στιγμή το αν θα είμαστε σωτήρες ή καταστροφείς της Ελλάδος, πρέπει να κοιταχτούμε στον καθρέφτη και να απαντήσει ο καθένας για τον εαυτό του. Δηλαδή ο κόσμος πια καταλαβαίνει ότι πρέπει να σταματήσει αυτή η απάτη. Ζούμε σε μία απάτη. Μία απάτη η οποία έχει στηθεί, έχει εγκαθιδρυθεί και έχει καλλιεργηθεί και έντεχνα και με θράσος πάρα πολλές φορές πια. Το θράσος νομίζω έχει μεγαλώσει τελευταία και γι' αυτό και ο κόσμος πια είναι αγανακτισμένος. Θέλω να πω ότι και εγώ ξύπνησα ξαφνικά βλέποντας, να πω βέβαια ότι τόσα χρόνια πολλοί άνθρωποι σαν και εμάς, σαν και εμένα, σκέφτονταν το ίδιο και ήταν λίγο στην απομόνωση, στην αμηχανία. Αρκετός κόσμος δηλαδή θεωρούσε ότι η πολιτική είχε τόσο χαμηλά την μπάρα που ήταν πάρα πολύ δύσκολο να αναμειχθείς. Είναι δηλαδή μερικές φορές όταν είσαι αξιοπρεπής και έχεις διάθεση για δημιουργία και όχι για να χωθείς το παρασιτικό κράτος, δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτά τα μέσα για να πολεμήσεις κάτι το οποίο είναι πολύ μακριά από τα πιστεύω σου. Αυτή η φράση που είπατε, ξύπνησα κι εγώ τώρα, ήταν ένα σοκ ή ήταν όλη αυτή η διαδικασία που ζούμε όλη τη κρίση των 2 ετών? Νομίζω ότι πια είναι θέμα επιβίωσης. Το να βγούμε από την κρίση και να ξυλώσουμε αυτό το οποίο ονομάζουμε πολιτικό σύστημα είναι θέμα επιβίωσης. Οπότε είναι και αναγκαστικό και πρέπει να πω ότι εγώ προσωπικά τουλάχιστον αφυπνίστηκα και από ένα συγκεκριμένο άνθρωπο ο οποίος λέγεται Θάνος Τζίμερος. Θεωρώ δηλαδή ότι βρέθηκε ένας άνθρωπος ο οποίος είπε θα βγω εγώ μπροστά, τελείωσε, θα το κάνουμε, πρέπει να το κάνουμε όλοι μαζί. Εμείς είμαστε ένα κόμμα πολιτών. Δεν έχουμε πολιτικούς, ούτε θέλουμε πολιτικούς στο κόμμα μας. Επαγγελματίες πολιτικούς δεν θέλουμε. Θα μου πείτε γι' αυτό, το διακύβευμα δηλαδή ποιο είναι, επιβίωση ή όχι? Ας πούμε, ναι, πώς το βάζετε? είναι επιβίωση του Έλληνα. Δεν είναι αυτό που ακούω, μνημόνιο, αντιμνημόνιο ή... Δεν το τοποθετώ εκεί. Ναι. Δεν το τοποθετώ εκεί. Θεωρώ δηλαδή και ότι αν πάμε εκεί την συζήτηση, γιατί γίνεται πάρα πολλή συζήτηση γι' αυτό. Έχω την αίσθηση εκεί έχει πάει πάντα. Πουλάει όμως αυτό. Αυτό είναι κάτι που πουλάει, είναι ένα προϊόν πια. Όπως είναι το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Ένα από τα δύο πρέπει να είσαι. Δεν είναι έτσι όμως. Καταρχήν το μνημόνιο έχει υπογραφεί. Είναι μια πραγματικότητα την οποία τη ζούμε. Το πρώτο μνημόνιο δε έλεγε πράγματα τα οποία δεν γίνανε ποτέ. Δεν έγινε τίποτα στο διάστημα. Δηλαδή, όταν σου ζητάνε οι δανειστές σου να μειώσεις το έλλειμμα είτε από πάταξη φοροδιαφυγής είτε από μείωση του δημόσιου τομέα και δεν το κάνεις. Και δεν το λέει κανένας αυτό. Αυτό ρωτήστε τους κυβερνώντες. Δεν το λένε ούτε αντιπολιτευόμενοι όμως εδώ. Είναι αλήθεια όμως. Αλήθεια. Είναι αλήθεια. Δεν έγινε τίποτα. Δεν λέω μια μεγάλη αλήθεια. Πολλά πράγματα το πρώτο. Ξέρετε ότι μέσα σε αυτό το διάστημα υπάρχουν άνθρωποι, βουλευτές, οι οποίοι δεν έχουν καταθέσει ούτε μία επερώτηση, δεν έχουν κάνει καμία ομιλία, απλά μπαίνουν και βγαίνουν στη Βουλή. Και αυτοί οι άνθρωποι πληρώνονται από εμάς. Ένας από αυτούς είναι ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο νεότερος. Ο νεότερος. Τώρα φύγετε τα ιερά και τα όσια της φυλής όμως, κύριε Λιγεράκη. Για ορισμένους ανθρώπους δεν πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Βέβαια, καλά κάνετε και τα λέτε, αλλά δυστυχώς. Αυτός ο άνθρωπος εκπροσωπεί συνανθρώπους του, ψηφοφόρους. Και όμως 2 χρόνια τώρα δεν έχει ανοίξει το στόμα του. Είναι πρώην πρωθυπουργός και δεν έχει ανοίξει το στόμα του. Δεν είναι σοβαρό αυτό που σας λέω, δηλαδή δεν πρέπει να υποθεί. Πολύ σοβαρό και χαίρομαι που το επισημαίνετε. Στο θέμα του μνημονίου ήθελα να πω μερικά πραγματάκια ακόμα. Η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, αυτό που έχει δει ο Έλληνας τέλος πάντων, είναι μια συνεχής επιδείνωση των οικονομικών της χώρας. Έχουμε φτάσει δηλαδή στην καταστροφή. Θεωρώ ότι μόνοι μας θα έπρεπε να είχαμε φτιάξει ένα μνημόνιο. Εμείς στη Δημιουργία Ξανά είμαστε άνθρωποι της απλής λογικής, δηλαδή θα έλεγα ότι είμαστε ένα κόμμα λογικής και συνεννόησης. Όχι δεξιό, όχι αριστερό, δεν βάζω τέτοιες ταμπέλες. Θα έλεγα ότι είμαστε ένα λογικό κόμμα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι συμβαίνει σε ένα οργανισμό. Όταν ένας οργανισμός έχει προβλήματα, βγάζεις ένα πλάνο για να το βγάλεις από τα προβλήματα. Άρα αυτό μπορεί να υποθεί
με τη λέξη μνημόνιο. Θα πρέπει λοιπόν, το μεγάλο πρόβλημα για μας είναι ότι δεν κάναμε το δικό μας μνημόνιο Θα πρέπει λοιπόν μόνοι μας να είχαμε κάνει το πλάνο μας, αυτό που κάνει ο μικρός έως ο μεγάλος επιχειρηματίας όταν η επιχείρησή του είναι έτοιμη να κλείσει. Θα πρέπει να το είχαμε κάνει εμείς. Αν δει κανείς πράγματα που είναι γραμμένα στο μνημόνιο, πρώτον θα διαπιστώσει ότι είναι μέσα στις προγραμματικές δηλώσεις όλων των κομμάτων της τελευταίας 15 ετίας. Έχω μάλιστα εδώ απλοποιημένο το μνημόνιο, αν θέλετε το δούμε. Μάλιστα σε δημοψηφίσματα στο ίντερνετ, χωρίς να γράψουν ότι είναι μνημονιακά θέματα ή ότι πρέπει να γίνουν. Έτσι. Δεν τοποθετούμε ως μνημονιακός ή αντιμνημονιακός, να το ξεκαθαρίσω αυτό. Θεωρώ όμως ότι αυτή τη στιγμή είναι κάτι που έχει υπογραφεί. Θεωρούμε ότι μπορεί να αντιστραφεί η κατάσταση αν ξυλωθεί το κομματοκρατούμενο κράτος και αντικατασταθεί από ανθρώπους οι οποίοι έχουν όρεξη για δουλειά και δημιουργία. Για παράδειγμα, η αντιστροφή της οικονομίας που είναι πρωταρχικό θέμα για μας μπορεί να γίνει σχετικά απλά, όχι εύκολα, θέλει πολλή δουλειά, αλλά τα βήματα είναι απλά. Είναι απλά. Είναι ένας νέος φορολογικός νόμος και μόνιμος, να κρατήσει 10 χρόνια. Να απαλλαχθούμε, να πετάξουμε πραγματικά στα σκουπίδια τον κώδικα βιβλίων και στοιχείων, ο οποίος είναι φτιαγμένος για να μην μπορείς να λειτουργήσεις. Είναι φτιαγμένος για να είσαι και παράνομος και νόμιμος. 18.000 σελίδες. Καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Μπορεί να αντικατασταθεί εύκολα από 30 σελίδες και να ξέρει ο επιχειρηματίας ή ο εργαζόμενος τι πληρώνει, γιατί το πληρώνει και ποιοι είναι οι νόμοι. Είναι μαζί μας ο κύριος Γλυγεράκης, Προδημιουργία Ξανά. Είχα διακόψει τον κύριο Γλυγεράκη πάνω στο κρίσιμο σημείο του πώς. Πάμε λοιπόν στο πώς. Πώς μπορεί να γίνει ανάπτυξη. Είπατε μια πολύ ωραία ιδέα. Ξεκινάμε ως ιδέα, βέβαια, γιατί έχει ακουστεί πολλές φορές αυτό το φορολογικό σύστημα. Αυτό το λένε όλοι. Πάλι τώρα ο Βενιζέλος μας λέει θα το κάνει από τον Ιούνιο και μετά. Μα γιατί τώρα ξεκινάμε, τώρα αρχίζουμε. Έτσι είπε ο κύριος Βενιζέλος. Θα αναγκαστώ πάλι δηλαδή να αρχίζω να εκφράζομαι για τους άλλους που δεν το θέλω, αλλά πραγματικά αυτό είναι ένα θράσος. Τώρα αρχίζουμε. Λέει τόσα χρόνια τι κάνανε. Τι κάνανε τόσα χρόνια. Πρέπει να απαντήσουν στους ψηφοφόρους τους. Ξέρετε ότι ακόμα στη σελίδα του pasok.gr υπάρχουν οι 100 πρώτες μέρες του Πασόκ. Εάν το διαβάσετε και δεν σπάσετε τον υπολογιστή, θα είσαστε πολύ ψύχρεμος άνθρωπος. Εκτός του ότι δεν έγινε τίποτα από αυτά που υποσχέθηκαν για τις 100 πρώτες μέρες, που είναι όλα αναπτυξιακά και όλα κατά της ανεργίας και όλα για την ευημερία. Έτσι. Γίνανε ακριβώς τα αντίθετα και όχι μόνο αυτό. Είναι ακόμα ανερθυμένα στο site τους. Καλά. Το κρίσιμο λοιπόν είναι συμφωνούμε στο πώς. Εκεί είναι το κρίσιμο. Για το τι μπορεί να το πει ο καθένας. Έτσι. Ναι, όχι, επειδή μου είπατε ότι αυτό λέγεται. Λέγεται, αλλά πρέπει να γίνει κάποια στιγμή. Ναι. Πρέπει να γίνει. Λοιπόν, καταργούμε αυτό το πράγμα το οποίο δεν μπορεί κανείς να το διαβάσει και να το εφαρμόσει, γιατί παντού είσαι και νόμος και παράνομος. Άρα με το κατάλληλο φακελάκι αποφασίζει ο έφορος τι είσαι. 30 σελίδες αρκούν να περιγραφεί σωστά και να μείνει σταθερό για τουλάχιστον 10 χρόνια. Θεωρούμε ότι το φορολογικό συντελεστής πρέπει να είναι 10-15% για όλους, δηλαδή πρέπει να έχεις το κίνητρο να παράγεις και να πληρώσεις. Όσο ανεβαίνει ο φορολογικός συντελεστής και μάλιστα ειδικά με την αδικία που επικρατεί αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία, ο φορολογούμενος παίρνει αμυντική θέση. Κάπου είναι λογικό. Κάπου θα προσπαθήσει να αναφύγει, να φοροδιαφύγει. Δηλαδή δεν μπορείς να πας σε τόσο υψηλή φορολογία. Κάνε το 15 flat για όλους, να πληρώνουν όλοι, αλλά πραγματικά κόψει το κεφάλι μετά με πολύ πολύ αυστηρές ποινές, εάν είναι φοροδιαφύγει. Εδώ βάζετε ένα δεύτερο μεγάλο ζήτημα όμως. Δεν έχει να κάνει μόνο τη φοροδιαφύγη, η ατιμωρησία που υπάρχει. Πάμε εκεί. Που υπήρχε. Το τρίτο σημείο είναι αυτό. Δρακόντιες ποινές. Δρακόντιες ποινές για οποιαδήποτε φοροδιαφυγή ή απάτη. Δρακόντιες, δηλαδή κλείσιμο επιχειρήσεις, αφαίρεση άδειας, φυλακή. Έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι έχει γίνει σε όλα τα κράτη που λειτουργούν. Γιατί δηλαδή θα πρέπει εδώ να εφευρίσκουμε τον τροχό κάθε φορά. Μπορούμε να αντιγράφουμε τα πετυχημένα παραδείγματα. Τέταρτον, το κράτος αποχωρεί από εκεί που είναι επιχειρηματίας. Γίνονται κάποιες ιδιωτικοποιήσεις. Φεύγει από τη μέση το κράτος, παραδίδει σε ιδιώτες κάποια πράγματα που μπορούν να λειτουργήσουν καλύτερα και φτηνότερα. Εξοικονομούμε χρήματα εκεί. Όπως. Αποκομιδή σκουπιδιών, ας πούμε. Μην το πείτε αυτό στους συνδικαλιστές. Ναι, αλλά ξέρετε πόσα χρήματα πετιούνται. Θα σας πω ένα νούμερο. Στην Θεσσαλονίκη μόνο, το κόστος, το παραπανήσιο κόστος για την αποκομιδή σκουπιδιών είναι 2 φορές μεγαλύτερο από τα χρήματα που κόψανε από τους γέροντες, από τις συντάξεις. Το καταλαβαίνετε αυτό. Και υπάρχουν πολλά τέτοια παραδείγματα. Όσες φορές πάντως συζητήθηκε, όχι επιχειρήθηκε. Ναι, αλλά να σας πω κάτι όμως. Δεν μπορούμε, μα γι' αυτό είμαστε εδώ. Γι' αυτό είμαστε εδώ, πολίτες χωρίς πολιτικούς. Δεν θέλουμε κανένα επαγγελματία πολιτικό στην παρέα μας και στο κόμμα μας. Γιατί πρέπει να γίνουν πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν. Έχω 2 σημεία ακόμα να σας τα πω για να πάμε παρακαλώ, είναι σημαντικά, γι' αυτό το λέω. Ναι. Πληροφορική παντού. Και επειδή είμαι άνθρωπος πληροφορικής, ξέρω πολύ καλά και τα αποτέλεσματά της. Και ξέρω πολύ καλά, επειδή έχω μιλήσει με πολλούς από τους σημερινούς πολιτικούς,
όντας εγώ στέλεχος επιχειρήσεων για project πληροφορικής, δεν τα προχώρησαν ποτέ. Ξέρετε γιατί? Διότι μπαίνει ένα σταθερό σύστημα που απαγορεύει οποιαδήποτε εξαίρεση. Και η εξαίρεση αυτή τη στιγμή είναι το ψωμοτήρι τους. Έτσι. Με την πληροφορική μπορεί να ελέγξεις και να κάνεις διορθωτικές κινήσεις. Απλά και πράγματα. αυτό όπως έγινε στο ΙΚΑ. Απλά πράγματα. Βάλανε ένα σύστημα και πιάσανε με 10 μεγάλες περιπτώσεις. Μαϊμούδες συνταξιούχοι, ξέρω εγώ, 40.000. Τυφλοί στη Ζάκυνθο, σαν είναι επιδημία τυφλών. Σε ένα περίπλοκο σύστημα και σε ένα ευρωπαϊκό κράτος δεν μπορείς να πάρεις αποφάσεις αν δεν έχεις δεδομένα. Είναι τρομερό να μην ξέρει το κράτος πόσους δημοσίους υπαλλήλους έχει, πόσους ανάπηρους έχει, πόσοι έχουν πεθάνει και παίρνουν σύνταξη. Δηλαδή πράγματα αστεία. Είναι αστιότητες αυτά. Αυτό λύνεται εύκολα μέσα σε 2 χρόνια, πληροφορική παντού, με μάλιστα αλληλοσυνεννόηση των συστημάτων. Έτσι. Μάλιστα. Και τέλος, διαφάνεια στο παραμικρό ευρώ που ξοδεύεται. Το παραμικρό ευρώ που ξοδεύεται είναι δικό μου και δικό σου. Και θα έλεγα, άσχετο με το συγκεκριμένο σημείο που συζητάμε τώρα, το ίδιο θα πρέπει να εφαρμοστεί σε κάθε ευρώ που ξοδεύεται ή λαμβάνει κάθε κόμμα. Είναι πολύ σοβαρό αυτό επίσης. Δηλαδή, μια χρηματοδότηση η οποία είναι ληστρική τελείως απέναντι στον ελληνικό λαό των κομμάτων, είναι τρομακτικά τα νούμερα σε σχέση με το ΑΕΠ και με τα ελληνικά κόμματα και τις ψήφους. Τουλάχιστον, αφού κανείς δεν το καταργεί και δεν το αλλάζει, όπως λέμε θα το κάνουμε εμείς, θα πρέπει να ξέρουμε πού πάνε τα λεφτά αυτά με την παραμικρή λεπτομέρεια. Ήταν δικά μας χρήματα. Ομολογώ ότι και εγώ όταν είδα πρώτη φορά, όχι μόνο ψηφοδέλτια, αλλά άτομα και στελέχη, ότι λίγο εμφανίζεστε ως ελίτ. Δηλαδή είμαστε 10 πολύ σπουδαίοι επιστήμονες, 10 πολύ σπουδαίοι επιχειρηματίες και βρισκόμαστε για να φτιάξουμε ένα κόμμα. Ότι σας λένε, ας πούμε, ότι η δημοκρατία θέλει και λαό, θέλει και τον οικοδόμο, θέλει και τον άνεργο. Προφανέστατα, δεν είμαστε καθόλου ελίτ. Είμαστε εργαζόμενοι. Να σας πω κάτι. Αυτή τη στιγμή, εγώ τη Δευτέρα θα γυρίσω στη δουλειά μου και την έχω αφήσει για 3 εβδομάδες. Όλοι είμαστε έτσι. Και σαφέστατα υπάρχουν στο κόμμα από όλων των ειδών και των κοινωνικών τάξεων άνθρωποι. Υπάρχουν άνεργοι, υπάρχουν δυτικοί υπάλληλοι, υπάρχουν δημόσιοι υπάλληλοι, ελεύθεροι επαγγελματίες, γιατροί, επιστήμονες, όλοι. Δεν θέλουμε πολιτικούς, θα το ξαναπώ. Στο δικό μας χώρο δεν θέλουμε πολιτικούς και μάλιστα πρεσβεύουμε επαγγελματίες πολιτικούς. Μα δεν έχουμε το μικρόβιο της πολιτικής. Εμείς δεν θέλουμε να γίνουμε βουλευτές και υπουργοί. Γι' αυτό και λέμε ότι η μέγιστη θητεία ενός ερετού πρέπει να είναι το πολύ 3 κλέξιμα διαστήματα, δηλαδή 12 χρόνια. Και ίσως και λιγότερο. Δεν πρέπει να αποτελεί κίνητρο για κάποιον η πολιτική. Για να μπορεί να πάρει συμβουλευτική σύνταξη. Είναι λειτουργήμα. Και μάλιστα λέμε ότι δεν θέλουμε και καθόλου παρετούμαστε πλήρως από βουλευτική σύνταξη. Δουλεύεις 4 χρόνια στη Βουλή ως βουλευτής. Θα συνεχίζεις να παίρνεις τα ένσημά σου από το προηγούμενο ταμείο σου και δεν έχεις καμία δουλειά. Μα έτσι είναι σωστό. Γιατί να πληρώνει όλος ο κόσμος τις συντάξεις των βουλευτών. Και είναι σημειολογικό πάλι το θέμα. Δεν είναι επί της ουσίας. Είναι και επί της ουσίας. Γιατί όχι, είναι επί της ουσίας γιατί αυτός που δουλεύει για κάτι πρέπει να αποδίδει και να αμείβεται. Σε σχέση με το οικονομικό κόστος. Γιατί πήγαν ορισμένοι να μας πούνε το οικονομικό κόστος. Δεν είναι αυτό το θέμα. Δεν είναι αυτό. Είναι ηθική. Βέβαια, ηθική πάνω απ' όλα και η δικαιοσύνη. Λοιπόν, άρα λέτε ότι δεν είστε καθόλου τέτοιο κόμμα. Έχετε από όλα τα φάσματα και τις κοινωνικές. Αυτό το διαπιστώνω και στο δρόμο πια με ανθρώπους που μιλάω και στο εκλογικό μας κέντρο και όσοι έχουν έρθει. Δηλαδή, βλέπω πολύ μεγάλη απήχηση σε χωριά που δεν μας ήξεραν και μας ήμουν. Κύριε Γεράκη, σε προσωπικό επίπεδο πια βλέπετε υπάρχει δυνατότητα και στο κόμμα σας και σε εσάς, μιλώ πια για την Κρήτη, να βγάλετε κάποια έδρα, αυτό πώς βλέπετε την ενέργεια? Βλέπω μια πολύ καλή δυναμική και είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Το κόμμα είναι 1 μηνός, πραγματικά το Μάρτιο ιδρύθηκε έτσι, και πιστεύω ότι θα είμαστε πάρα πολύ επιτυχημένοι. Αλλά πρέπει να ξέρετε ότι εμείς δουλεύουμε χρόνια στην αγορά και ξέρουμε να ξεκινάμε κάτι και να το τελειώνουμε. Και είμαστε εδώ για αυτό το λόγο, είμαστε αποφασισμένοι. Να πω κάτι ως πολίτης τώρα. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας δω, να είστε μετά τις 7 Μαΐου εδώ. Δηλαδή, είτε βγείτε, είτε δεν βγείτε. Θα είμαστε, εννοείται αυτό. Ναι, μην το λέτε για όλους αυτό. Μην το λέτε για όλους. Είτε βγείτε, δεν βγείτε, να μου πείτε, Κώστα, θέλω να βγω στην εκπομπή γιατί θέλω. Έχουμε συνέχεια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ευχαρίστως. Για τον πολίτη. Θα σας πω ένα πράγμα μόνο. Δηλαδή, γιατί πολλοί απογοητεύονται άμα δεν βγουν. Να σας πω κάτι πάνω σε αυτό. Ξέρετε πόσα χρήματα έχουμε εξοδέψει περίπου για το προεκλογικό αγώνα, όπως τον λένε, τέλος πάντων? Δεν ξέρω, πού να ξέρω. 30 κάτι χιλιάδες. Που είναι από εισφορές μελών, 30 ευρώ καθένας, και από μικρές δωρεές. Και όλα είναι αναρτημένα στη σελίδα μας που έχουν ξοδευτεί. Έχουμε κάνει τρομακτικά σοβαρή δουλειά με εθελοντές, πραγματικά με πάθος, και έχουν εργαστεί άνθρωποι που θέλουν μια τελείως καινούργια Ελλάδα δημιουργίας πάνω σε αυτό. Δηλαδή μέσα σε ένα μήνα εμείς, μέσα από τα social media, μέσα από
πάρα πολλές ομιλίες σε όλη την Ελλάδα και από στόμα σε στόμα και με σκληρή εθελοντική δουλειά έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο να είμαστε και στην εκπομπή σας. Ευχαριστώ.